Ας πάνε στο διάλογο και τα λεφτά και όλα. Θα πάρουμε. Τι? Υπηρέτρια, παιδί μου. Υπηρέτρια. Εγώ ο Κώστας Χατζηγιώρης θέλω να τους ταπεινώσω. Σούλα μου, σουλάρα μου, γυναίκα της ζωής μου. Κατέχουμε τον κόσμο. Ετοιμάστε μου το μπάνιο. Βάλτε μέσα και αφρόλουτρα. Θα το σκίσω το βράδυ. Σκασμένος! Μην αναπνέει κανείς! Τι έγινε? Θα μου είναι το 166! Θα βάζω το σκύλι στα μπέλη! Ενώ το κεφάλαιο, όπως είμαι εγώ τώρα, είναι ψύχρεμο και αδίστακτο. Κι εγώ θα πεθάνω έτσι κάνω το κολοκράτος! Κι εγώ τι παριστάνω, το μαλάκα! Είμαι βουτυγμένος ως εδώ στην παρανομία. Θα πάω μέχρι τέλος. Ή κάνω παρανομία ή δεν κάνω, ρε. Να σου δειγματίσω το δείγμα στο χημείο Αχαρνών 22. Μαμούνια! Έτσι και ξανακάνεις τέτοια πράγματα χωρίς να το ξέρω εγώ, θα γίνει εδώ πέρα της πουτάνας. Ορίστε μας, ποιος είναι άντρας της οικογένειας? Τι ρόπανα! Θα σου πάρω βρε μεταξωτή. Original μετάξι Κίνας, απολυμπάς τη σαμπάνια. Καλά. Μιλάμε για πολύ τυχερή γυναίκα, Απόφοιτος γυμνασίου. Κόρη μικροαστή προς το βλαχέ και με μια κίνηση του ευφυούς άντρα της γίνεται ξαφνικά πρωτοσέλιδο. Δυναστεία. Γεια σου ρε σουλάρα μου, συντρόφισσα της ζωής μου, στη ζωή και στο θάνατο. Dolores, hasta mañana, cuando calienta el sol hasta la playa, los elefantes con saliva y pasión, los formigos joder. Καταδικάστε με! Καταδικάστε με! Κάτσε κατώ αμέσως. Άλλαξα γνώμη, θέλω να με καταδικάσετε! Να πείζεις εσύ δεν θέλω υπεράπτυση, σε απολύεσαι! Ναι, τον έβρισα και άμα θέλετε τον βρίσκομαι τώρα! Μη επιβαρύνεις τη θέση σου Να μου ρίξετε ισόβια, εγώ να δρομετέσω και να το ξαναβρίσω! Τα βλέπετε κύριε Πρόεδρε! Περάστε στον μπιφέ. Τεκέρο, βακέρο, σομπρέρο. Ο Βάουνας. Να ψάξετε καλά κύριε, παντού. Χαίρομαι πολύ, κυρία Παυλοβίτς. Σκάμα από ευτυχία, κυρία Ζούλοβιτς. Παύλοβιτς. Αρέσω, παιδί μου, αρέσω, είμαι γίγαντας. Ο Κώστας Χατζηγιώργης ξέρει να χτίζει αυτοκρατορίες. Θα ξέρει και να τις γκρεμίζει σε ένα λεπτό. Είμαι 100 χρόνια μπροστά, ρε!